Καλησπερίζουμε τον πρώην πρόεδρο του Ολυμπιακού Βόλου, τον κύριο Αχιλλέα Μπέο, που βρίσκεται στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής. Καλησπέρα, κύριε Πρόεδρε, τι κάνετε? Καλησπέρα στον όμορφο Βόλο και σε όλη τη Μαγνησία και σε όλους τους φιλάδους του Ολυμπιακού Βόλου. Καταλαβαίνουμε τον χρόνο σας είναι πολύτιμος, γι' αυτό και θα είμαστε σύντομοι στην συνομιλία. Μας αδικεί βέβαια και τους δύο αυτή η τηλεφωνική συνδιαλεγή έστω, γιατί το καλύτερο θα ήταν να ήσταν στο στούντιο. Αλλά αυτό όμως για μια άλλη φορά. Ναι. Και να πιστέψουμε τη διαδικασία, κύριε Γαλάτη, να προσπαθήσουμε όσο μπορούμε πιο λίγο να μιλήσουμε. Απλά ήθελα να επισημάνω, με την ευκαιρία που μου δίνετε να επικοινωνήσω μαζί σας, πρώτον να δώσουμε ευχές σε όλο τον κόσμο, καλά Χριστούγεννα, υγεία, ευτυχία, και εύχομαι όλος ο κόσμος να λύσει τα προβλήματά του το συντομότερο δυνατόν. Θα ήθελα λοιπόν να τοποθετηθώ για άλλη μια φορά και να κάνω σαφές κάτι συγκεκριμένο. Πρώτον, σε ό,τι αφορά την κατάσταση που επικρατεί εκεί στο Βόλο, έχω δηλώσει κατά το παρελθόν πολλές φορές, αλλά και στο παρόν σήμερα, ότι ένας παράγοντας δεν μπορεί σε καμία περίπτωση να κρίνεται από ένα αποτέλεσμα, είτε είναι θετικό είτε αρνητικό. Σωστό. Ο παράγοντας κρίνεται βάσει της ενέργειας που κάνει και απέναντι στην ομάδα που εκπροσωπεί, εάν πραγματικά σέβεται την ιστορία της ή όχι. Θα ήθελα λοιπόν να τονίσω αυτό το σημείο, και αν θυμούνται οι φίλοι του Ολυμπιακού Βόλου, ότι ο Ολυμπιακός Βόλος δεν ήταν μια ποδοσφαιρική ομάδα απλώς. Στην πόλη του Βόλου και στην κοινωνία του Βόλου έπαιζε ένα σημαντικό ρόλο. Σημαντικό ρόλο στην κοινωνία και στους ανθρώπους του Βόλου. Διοργανώνοντας παρουσίες είτε στο ορφανοτροφείο είτε σε ιδρύματα με ειδικές ανάγκες, έδινε χαρά στον κόσμο, στα παιδάκια, στα άτομα με τα προβλήματα, δημιουργούσε γεύματα για τους άπορους. Έκανε γιορτές για τα παιδάκια τα μικρά, για τις ακαδημίες με 500.000 άτομα. Και το αγωνιστικό ήταν ένα άλλο κομμάτι που είχε να κάνει με την επιτυχία την οποία δημιουργήσαμε οι συνεργάτες μου, οι προπονητές, οι παίχτες, όλοι μαζί. Λοιπόν, εδώ αυτή τη στιγμή ο Ολυμπιακός Βόλου είναι ένα κομμάτι το οποίο με λυπεί ιδιαίτερα. Γι' αυτό κιόλας ο λόγος είναι που κάνω παρέμβαση και βγαίνω να πω τα πράγματα με το όνομά τους. Και όταν εννοώ τα πράγματα με το όνομά τους, όπως σας λέω, έχει να κάνει με όλα αυτά τα οποία τα κακώς κείμενα. Διαβάζοντας, κύριε Γαλάτη, ότι ο Ολυμπιακός Βόλου, πόσο κακοί ιστορισμένοι δημοσιογράφοι, βγαίνετε ας πούμε και λέτε ότι τίναξε την μπάνκα Ολυμπιακός Βόλου παίρνοντας τον Ογκουνσότο. Θα ήθελα πραγματικά να μάθω τι σημαίνει Ογκουνσότο, αν δεν γνωρίζετε καλά. Μήπως τον πήρε ο κύριος Μποτσιβάλης γρήγορα, μην τον χάσει από το καρναβάλι που έρχεται το Μάρτιο? Βέβαια όλοι οι ποδοσφαιριστές και όλοι εμείς κρινόμαστε εκ του αποτελέσματος, και εύχομαι μακάρι ο κύριος Ογκουνσότο, που κατά την άποψή μου είναι ένας παλέμαχος ποδοσφαιριστής, να έρθει στον Ολυμπιακό Βόλο και να διαπρέψει και να βοηθήσει να υλοποιηθεί ο στόχος. Άσχετα όμως με το τι είναι ή δεν είναι ο κύριος Ογκουνσότο. Τώρα τον θυμόμαστε όλοι με τα κίτρινα μαλλιά που έβαφε και αυτά. Εδώ μην τον αφήσετε να βάψει κόκκινα μαλλιά και βγει πολύ τρέντι. Σου βάλετε μια κόκκινη περούκα. Λοιπόν, ναι, για να μην πανηγυρίζουμε, γιατί αυτοί που βγάζουν πλέον κάποια πράγματα προς τα έξω δεν γνωρίζουν ότι οι περισσότεροι ποδοσφαιριστές πήγαν να κάνουν Χριστούγεννα με ούτε 500 ευρώ στην τσέπη τους. Δεν γνωρίζουν τα προβλήματα που έχουν προκύψει. Βγήκε ας πούμε, χτες πήγε ο πρόεδρος του Ολυμπιακού Βόλου στα αποδυτήρια της ομάδος και είπε να σας τάξω ένα πριμ. Και όλες οι οφειλές θα ξοφληθούν με το που θα επιστρέψετε μετά. Και πετάχτηκε ένας παίκτης και του λέει: Πρόεδρε, αυτό δεν είναι πριμ. Είναι πριν και μετά. Λοιπόν, είναι δηλαδή πολύ λυπηρό το ιδιοκτησιακό καθεστώς αυτή τη στιγμή που είναι, αν θέλετε την άποψή μου, σε αμφισβήτηση σε πολλά πράγματα. Και φυσικά η Προεδρία υπό το πρόσωπο του κυρίου Μποτσιβάλη
δημιουργεί πολλά ερωτηματικά. Είπα σε άλλη μου συνέντευξη ότι ο Ολυμπιακός Βόλου με μαθηματική ακρίβεια οδηγείται προς την διάλυση και την καταστροφή. Γιατί ο συγκεκριμένος άνθρωπος δεν έχει τις γνώσεις και την ικανότητα. Και είναι λυπηρό τώρα, εάν νομίζει ο κ. Μποτσιβάλης ότι πιάνοντας 2-3 συγκεκριμένους φιλάθλους να προσπαθήσουν να επηρεάσουν τον κόσμο για να μην έχει προβλήματα, εγώ προσωπικά δεν θα ήθελα ποτέ ο Βόλος γενικά και η ομάδα μας να έχει προβλήματα. Αλλά τα προβλήματα δεν λύνονται έτσι. Ο κόσμος ξέρει, δεν τρώει κουτόχορτο και μπορεί να κρίνει. Σε αυτή λοιπόν τη φάση θα επιθυμίσω για άλλη μια φορά. Εγώ θα συνεχίσω να ασκώ κριτική και καλοπροαίρετη κριτική για να διορθώνονται τα λάθη. Θα ασκώ πίεση στον κύριο Μποτσιβάλη, μήπως μπορέσει και καταλάβει ότι όχι με τον Ογκουνσότο και με οτιδήποτε ανακοίνωση κάνει δεν πρόκειται να λύσει το πρόβλημα. Έχει έλλειψη γνώσεων, είναι ανίκανος στον χώρο του ποδοσφαίρου και δεν μπορεί αυτή την ιστορική ομάδα που έχει προσφέρει τόσο στην κοινωνία όσο και στο αγωνιστικό κομμάτι να συμβάλλει και να δημιουργήσει κάτι καλό. Είναι λοιπόν λυπηρό να συνεχίζει να στέκεται γιατί δεν μπορεί να σταθεί στο ύψος των περιστάσεων. Σας πονάει όμως αυτή η σημερινή κατάσταση του Ολυμπιακού Βόλου, έτσι? Όχι με πονάει, τρελαίνομαι όταν βλέπεις ότι αυτή τη στιγμή ο Ολυμπιακός Βόλου έχει 14 ξένους ποδοσφαιριστές. Και έχουν δικαίωμα συμμετοχή στη Β' Εθνική μόνο 5 ποδοσφαιριστές ξένοι. Και οι υπόλοιποι δεν έχουν λύσει το συμβόλαιό τους γιατί δεν έχει τη δυνατότητα να λύσει το συμβόλαιο. Δικαίωμά τους είναι αυτοί που κάνουν τον προγραμματισμό να πούνε ότι θέλουμε να διώξουμε 5 παίκτες. Φώναξέ τους λοιπόν, λύσε κοινή συνενέση, βρες τον τρόπο της αποζημίωσης ή οτιδήποτε άλλο, να φύγουν να πάνε στην ευχή της Παναγίας, ώστε η ομάδα να μπορεί να δουλέψει. 14 ξένοι ποδοσφαιριστές δεν έχει δηλαδή σε καμία περίπτωση ούτε ομάδα αλφαεθνικής. Μα δεν μπορεί να έχει τόσους παίκτες. Είναι δηλαδή φανερό ότι υπάρχει πρόβλημα. Υπάρχει πρόβλημα οργάνωσης, πρόβλημα λειτουργίας. Δεν είναι, και θέλετε να σας πω κάτι, και μην βλέπουν έτσι τα πράγματα. Είναι πραγματικά ο κύριος Μποτσιβάλης, ο ερασιτέχνης Ολυμπιακός Βόλου, πρέπει να πάρει θέση. Στα πλαίσια της λογικής, κύριοι, όπως έχω ξαναπεί, μπορείτε να οδηγήσετε τον Ολυμπιακό Βόλο να μην τον διασύρετε και να πρωταγωνιστήσει. Τότε όλοι μαζί έχουμε υποχρέωση να τον στηρίξουμε. Αλλά ο άνθρωπος αυτός νομίζει ότι μπορεί να λειτουργήσει τον Ολυμπιακό Βόλο λες και είναι κανένα μαγαζάκι δικό του. Δεν είναι κανένα μαγαζί. Και να ξέρει και κάτι, ότι είμαστε πλέον σε ανοιχτό μέτωπο. Όταν θα υπάρξει τρόπος και χρόνος να υπάρξει αντίδραση, τότε θα είναι και τελείως διαφορετικά τα πράγματα. Μην νομίζει ότι αυτή η κατάσταση θα συνεχίζει να αιωρείται φόρου ζωής. Θα υπάρξουν εξελίξεις πολύ σύντομα. Καλό λοιπόν είναι αυτή τη στιγμή μέσω της εκπομπής σας τον καλό να παραιτηθεί, για να μπορέσει ο Ολυμπιακός Βόλου να οργανωθεί εν ώψη των μεταγραφών του Ιανουαρίου και να κοιτάξει μπροστά. Είναι ευκολονόητο και το ξέρει ο κόσμος, το καταλαβαίνει και ο πιο αδαής. Λοιπόν, τώρα προκρίθηκε χθες ο Ολυμπιακός Βόλου. Ναι, είναι το αγωνιστικό αυτό. Ναι, είναι ένα αγωνιστικό κομμάτι που δεν αφορά το διοικητικό. Δεύτερον, επιτυχία είναι, αλλά ο κόσμος του Ολυμπιακού Βόλου έχει βιώσει μεγαλύτερες και έχει χαρεί μεγαλύτερες επιτυχίες. Έχει πάει σε μεγάλες όνειρα και σε μεγάλα όνειρα και φιλοδοξίες. Δεν λέει τίποτα για αυτόν ότι προκρίθηκε. Μακάρι να συνεχίζει να προκρίνεται και μακάρι να κάνει νίκες. Το διοικητικό όμως κομμάτι είναι αυτό που έχει τεράστιο πρόβλημα η ομάδα. Το αγωνιστικό θα βρει το δρόμο της, κουτσάει στραβά. Αλλά να μπορέσει ο κ. Μποτσιβάλης να κάνει στην άκρη για να μπορέσουν πλέον οι άνθρωποι που ενδιαφέρονται, οι άνθρωποι που θέλουν ή ο επενδυτής που θέλει να οργανωθεί, να προγραμματίσει και να οδηγήσει την ομάδα ψηλά. Βγαίνουν λοιπόν κάποιοι κακοπροαίρετοι. Ποιος είναι ο επενδυτής? Λογαριασμό ρε θα σας δώσει? Ποιοι είστε εσείς? Αυτοί που ακούνε. Τι είναι αυτή η εφορία? Ναι, είναι... Δηλαδή είναι για γέλια αυτή η κατάσταση εκεί στο Βόλο. Εντάξει, πρέπει να συμμερίζεστε και την αγωνία. Ναι, ενημερώστε. Ποια αγωνία? Δεν τους ενδιαφέρει. Εδώ η κατάσταση έχει πάει στο προχώρητο. Μαζέψανε σε 4 τελάρα και κάνανε γενική συνέλευση.
σε ένα γραφείο που δεν χωράγαν 3 άτομα. Και πέταγε ο ένας τις καρέκλες των άλλων. Είναι ντροπή αυτά τα πράγματα. Εντάξει, λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, επειδή όχι, δεν τιμάει την εταιρεία. Αυτή η μορφή είναι μια αρρωστημένη κατάσταση που είναι θέμα χρόνου. Και επειδή πλέον λόγω το σκάνδαλο με τον κύριο Τσοχατζόπουλο και με τα υποβρύχια δεν υπάρχουν διαθέσιμα υποβρύχια για να φύγει από το Βόλο, καλύτερα να το τελειώσει τώρα το θέμα για να μην ψάχνει να βρει υποβρύχιο ο άνθρωπος. Σας ακούμε. Μισό λεπτάκι λίγο. Δράτω με τις ευκαιρίες, σας κάνω και εγώ μια ερώτηση. Ναι, κάνε μου μια ερώτηση όμως, γιατί πρέπει να πάω και στη δουλειά μου και να τελειώνουμε. Συγχαρητήρια καταρχήν, γιατί πηγαίνει πάρα πολύ καλά η δουλειά σας. Να είναι καλά, να είναι καλά. Και σας ευχόμαστε πάντα τέτοια. Ναι. Αλλά δράτω με τις ευκαιρίες να σας πω ότι αισθάνεστε πάρα πολύ σίγουρος και είναι φυσικό ο επενδυτής που ενδιαφέρεται για την ομάδα να ρωτήσει πρώτα εσάς. Γιατί όχι, εμένα με ρωτήσαν 2-3 άνθρωποι. Ποια είναι η κατάσταση στο Βόλο, ποια είναι η δυναμική του κόσμου. Αυτά με ρωτήσαν. Τώρα από εκεί και πέρα, άσχετο το μεταλλογό, ξέρω ότι ήδη έχουν βρεθεί και παλιοί μέτοχοι, παλιά μέλη του ΔΣ και συναντηθήκαν με τον κύριο Μποτσιβάλη. Και η απάντηση του κύριου Μποτσιβάλη είναι, και μην το διαψεύσει γιατί θα βγουν και θα το ξεφτυλίσουν, ότι ελάτε, μπέστε στο Συμβούλιο, βάλτε τα λεφτά και μετά αν υπάρξει, δηλαδή να μπουν αυτοί στο Συμβούλιο, να βάλουν τα λεφτά για να διοικεί ο κύριος Μποτσιβάλης, που έχει πολλά κοινά με τον κύριο Γιδόπουλο, έτσι. Εντάξει, πολλά κοινά και στο χρώμα και στο σήμερα, αύριο, σε 5 μέρες, σε 15 μέρες. Δεν είπε ποτέ μέσα στο ποδοσφαιρικό τμήμα να πει ότι την Παρασκευή θα σας πληρώσω ή την Πέμπτη θα γίνει αυτό και να το κάνει. Πόσο πονάει ένας ποδοσφαιριστής? Τετάρτη, Πέμπτη. Πόσο πονάει ένας ποδοσφαιριστής ή πόσο κακά του έρχεται? Εν πάση περιπτώσει σας ενημερώνω ότι το πρόβλημα είναι τεράστιο. Πολλοί ποδοσφαιριστές φύγαν για τις χώρες τους χωρίς 1 ευρώ στην τσέπη. Και αυτό λοιπόν δεν μπορεί να συνεχιστεί. Δεν μπορεί, υπάρχει τεράστιο πρόβλημα. Να κλείσουμε λοιπόν, γιατί έχετε πολύ δρόμο μπροστά σας και εγώ έχω δουλειά. Να ευχηθώ για άλλη μια φορά υγεία και καλές γιορτές στον κόσμο. Και κάτι, όχι, κάτι άλλο, επιτρέψτε μου, κάτι άλλο. Τι να πούμε τώρα, καθόμαστε 1 ώρα στο τηλέφωνο, κύριε Γαλάτη, ασχολήσουμε με την υπόλοιπη εκπομπή. Τι να με ρωτήσει, εσύ μπορεί να θες να με κρατάς 2 ώρες στο τηλέφωνο να με ρωτάς. Λοιπόν, όχι, απλά θα από ενδιαφέρον να σας ρωτήσουμε τι γίνεται με τον κύριο Κούγια και με τη νέα διαμάχη που είχατε. Δεν έχει τίποτα. Αυτή είναι μια κόντρα η οποία θα συνεχιστεί για 100 χρόνια όσο ζούμε. Εγώ είμαι αυτός που είμαι, εκεί βρίσκομαι, έχω διεύθυνση γνωστή, δεν κρύβομαι. Όποτε με ζητήσει η δικαιοσύνη, η αστυνομία, είμαι εκεί, δεν έχω κάνει τίποτα. Απλά να πούμε, λόγω των εορτών δώσαμε 2 φυλάκια με τον κύριο Κούγια, στα Μάγουλα. Λοιπόν, και κάτι άλλο. Κάναμε αντιλένδετες μηνύσεις και εντάξει. Αυτό ήσταν νικητής στα σημεία όμως, δεν αλλά... υπάρχει, όταν υπάρχει μια κόντρα, μια διαμάχη, ένας πόλεμος, υπάρχουν απώλειες και από τις 2 πλευρές. Έτσι. Εγώ φοράω τα παντελόνια, η κόντρα δικιά μου είναι αντρική, δεν είναι πισόπλατα, ούτε κάτω από το τραπέζι. Ό,τι έχω να πω το λέω μπροστά. Λοιπόν, καλές γιορτές κύριε Γαλάτη. Και τελείωνε την εκπομπή γρήγορα να πάμε να μαζέψεις κάστανα, γιατί είσαι καστανάς, δεν είσαι δημοσιογράφος. Άντε. Είναι και αυτό. Ναι, γεια σας. Καλές γιορτές σε όλο τον κόσμο. Γεια σας.